Καλώς ήρθατε στο Safe Space, εδώ που μιλάμε με άνεση για όσα μας απασχολούν, μέχρι το σημείο που εμείς θέλουμε. Μαζί μας σήμερα έχουμε τον Δημήτρη Μοσχοβάκη, ο οποίος είναι φυσικοθεραπευτής και συγγραφέας και χαιρόμαστε ιδιαίτερα που τον έχουμε κοντά μας. Καλησπέρα, Δημήτρη. Καλησπέρα, Βίκτορ. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω να ξεκινήσουμε με την φυσικοθεραπεία. Πήρες την απόφαση να ξεκινήσεις ως φυσικοθεραπευτής, να το σπουδάσεις. Τι ήταν αυτό που σε πυροδότησε ώστε να πάρεις αυτό τον επαγγελματικό δρόμο? Κοίτα, ανέκαθεν με ενδιέφερε ο δρόμος της επιστήμης, αν και έχω και αυτό το φιλολογικό κομμάτι λόγω της συγγραφής, αλλά το αναζήτησα. Δεν είχα παραδόξως πολλοί φυσικοθεραπευτές, άμα τους ρωτήσεις πώς και το επέλεξες, σου λένε είχα χτυπήσει και είδα τους φυσικοθεραπευτές ή η οικογένειά μου είναι φυσικοθεραπευτών. Εγώ δεν είχα καμία επαφή. Τίποτα. Οπότε το ανέτρεξα στο μηχανογραφικό που είχαμε τότε και συμπληρώναμε και κυριολεκτικά ήταν εκείνο το οποίο μου τράβηξε περισσότερο το ενδιαφέρον. Το κοίταξα, το ερεύνησα λίγο να δω πώς ακριβώς είναι και μου άρεσε πολύ η ιδέα. Όταν μπήκες στη σχολή και ήρθες αντιμέτωπος με πολλά μαθήματα, τα οποία είναι και στην ιατρική και σε πολλές παραϊατρικές σχολές, πολλή ανατομία, πολλά μαθήματα γενικότερα, νευρολογία φαντάζομαι. Ναι. Ανατομία, νευρολογία, φυσιολογία, αναπνευστική υπήρχαν πάρα πολλά δηλαδή. Κάποιοι θεωρούν ότι οι σπουδές φυσικοθεραπείας είναι εύκολες, ότι είναι μια σχολή η οποία παρότι είναι έτσι παραϊατρική, ότι πολλές φορές λίγο να υποτιμάται, ας πούμε, και εντάξει, φυσικοθεραπεία και πολλές φορές συνδυάζεται με αυτούς που κάνουν μασάζ, που κάνουν εντάξει, τη λεγόμενη μάλαξη, που θεωρούν ότι όλη η φυσικοθεραπεία στρέφεται γύρω από αυτό το τομέα. Είναι ένα κομμάτι μόνο. Είναι ένα κομμάτι. Μόνο ένα τμήμα. Ένα εργαλείο, ας πούμε. Ένα θεραπευτικό εργαλείο. Ναι. Πες μας λίγο τι περισσότερο έχει να προσφέρει η φυσικοθεραπεία σε σχέση με μια απλή μάλαξη. Κοίτα, στην Ελλάδα είναι αυτό το πρόβλημα, ότι επειδή είναι πιο ιατροκεντρικό το σύστημα, και οι γιατροί γενικά δεν δίνουν τόσο μεγάλη. Δεν επικεντρώνονται τόσο πολύ στο να συστήσουν φυσικοθεραπευτές, παρά μόνο κοιτάνε πώς θα το κάνουν κυρίως οι ίδιοι. Να απορροφήσουν οι ίδιοι. Οπότε γενικότερα ως κουλτούρα οι φυσικοθεραπευτές δεν έχουν εδραιωθεί εκτενώς στην Ελλάδα ακόμα. Πηγαίνει καλύτερα σε σχέση με άλλα χρόνια πιο πίσω, αλλά έχουμε ακόμα κάποιο δρόμο. Η αλήθεια είναι ότι και σε επίπεδο σπουδών έχουν συσταθεί και πανεπιστημιακά τμήματα που προσφέρουν τη φυσικοθεραπεία ως αντικείμενο. Φυσικά τα πρώην ΤΕΙ ανωτατοποιήθηκαν και έγιναν και αυτά πανεπιστήμια. Πληθώρα ιδιωτικών σχολών παρέχουν. Έχουν ξεκινήσει σιγά σιγά και εδραιώνονται η φυσικοθεραπεία ως κλάδος και στην Ελλάδα. Αλλά ο κόσμος ακόμα, επειδή δεν είναι κάτι που πας με το παραμικρό εύκολα, έτσι. Όταν κάποιος πονάει, άμα δεν έχει κάποιο τραυματισμό, μπορεί και να το αγνοήσει μέσα στο τρέξιμο της ημέρας, μέσα στη πίεση που τρώνε όλοι. Πολλοί σφίγγουν απλά τα οδεία και συνεχίζουν. Παρ' όλα αυτά όμως, η φυσικοθεραπεία είναι πολύ δυνατό εργαλείο στο σύστημα υγείας και έχει πολλή επιστήμη και έρευνα πίσω της. Η σχολή πραγματικά είχε πολλά μαθήματα, λεπτομέρειες, ολόκληρα μυϊκά συστήματα, ανατομίες και είχε το πιο σημαντικό έναν συγκεκριμένο τρόπο σκέψης, έναν κλινικό συλλογισμό, ο οποίος είναι ίσως από τα πιο σημαντικά αποκτήματα που μπορεί να έχει κάποιος από τη σχολή του. Είναι πραγματικά αυτό το οποίο όταν μπει ο άλλος στο εργαστήριο και τον κοιτάξεις, με μία ματιά μπορείς να καταλάβεις πάνω κάτω πού βρίσκεται το πρόβλημα. Και μετά παίρνεις και το ιστορικό και το εξελίσσεις. Αλλά πραγματικά έχει επιστήμη και έχουν εξελιχθεί τα εργαλεία τόσο πολύ μέχρι σήμερα, που άμα πας σε ένα σύγχρονο φυσικοθεραπευτήριο, τι θα συναντήσεις? Μπορείς να συναντήσεις από τα πιο απλά μηχανήματα ηλεκτροθεραπείας, ίσως κάποια δεινόλουτρα, υπέρηχους, διαθερμίες, μέχρι και ολόκληρα ρομποτικά συστήματα ή διαδρόμους που
μειώνουν την αίσθηση της βαρύτητας, η οποία, έτσι ώστε να μπορέσεις, αν υπάρχουν αθλητικά για παράδειγμα προβλήματα, να μπορέσει να γίνει άσκηση χωρίς να υπάρχει έξτρα φόρτιση στις αρθρώσεις. Λεπτομέρειες τώρα είναι αυτά, αλλά υπάρχουν ολόκληρα συστήματα, υπάρχουν εγκαταστάσεις, υδροθεραπείες, πάρα πολλά. Άρα ένα κομμάτι ανθρώπων που προσφεύγουν στους φυσικοθεραπευτές είναι αυτοί που είχαν είτε περάσει κάποιο ατύχημα και τους οδήγησε σε κάποιο έτσι, τραυματισμό, είτε αθλητές που πολλές φορές κάνουν και φυσικοθεραπεία και θεραπευτικά, φαντάζομαι. Και στην αποθεραπεία είναι στους αθλητές, οι φυσικοθεραπευτές είναι πολύ σημαντικοί. Και είναι και σε ομάδες, είναι πολύ χρήσιμη ειδικότητα η φυσικοθεραπεία. Αλλά εκτός από όλο αυτό είναι και στο κλινικό κομμάτι, που πολλές φορές μετά από κάποιο χειρουργείο, αν κάνει κάποιος, άνθρωποι που είναι στο νοσοκομείο πάρα πολλές μέρες, οι οποίοι είναι σε κατάκληση και δεν μπορούν και χρειάζεται να κινούνται με κάποιο τρόπο έτσι ώστε να μην... Να μην έχουμε σπαστικότητες, να μην έχουμε προβλήματα, δηλαδή η ακινησία και η φέρνουν και κατάκληση, έτσι. Άμα ο άλλος είναι κλινήρης, η ακινησία σε τρώει. Πρέπει να υπάρχει δηλαδή, ακόμα και σε κομματώδη κατάσταση να είναι, πρέπει να υπάρξει ο φυσικοθεραπευτής, ο οποίος θα κάνει σωστά τις κινητοποιήσεις σε κάθε άρθρος του σώματος, προκειμένου να μην ατροφήσουν οι μυς, να διατηρηθούν και όταν με το καλό καλυτερεύσουν τα πράγματα, να υπάρξει μια ομαλή επανένταξη σταδιακά, έτσι, γιατί φυσικά υπάρχει αυτό. Και αυτό είναι και επίσης ένα σημαντικό κομμάτι του φυσικοθεραπευτή, να ξέρει πότε ο ασθενής είναι έτοιμος να πάει ένα βήμα πιο πέρα. Δηλαδή, κάποιος έρχεται ο οποίος δυσκολεύεται να περπατήσει. Και ξεκινάει με το δίζυγο, ξεκινάει με κάποιο πι, ας πούμε, υποστήριξη του φυσικοθεραπευτή, γιατί είναι άμεσα συνδεδεμένη συνεργασία, έτσι. Ο φυσικοθεραπευτής είναι δίπλα πάντα. Και βοηθάει αυτό και τον ασθενή να αισθανθεί άνεση, να αισθανθεί θάρρος, να πάρει θάρρος, να τολμήσει. Και κάποια στιγμή ο φυσικοθεραπευτής θα κρίνει ότι είναι έτοιμος ο ασθενής να περάσει από το πι σε μια βακτηρία. Να προχωρήσει, να μπορέσει. Ακριβώς, να ανέβει επίπεδο. Και μετά από αυτό, πότε θα είναι έτοιμος να ξεκινήσει σιγά σιγά να βαδίζει χωρίς υποστήριξη. Πολύ τρομακτικό για τους ασθενείς, οι οποίοι είναι πολύ καιρό με βοηθήματα, δεν εμπιστεύονται τον εαυτό τους και γι' αυτό και ο ρόλος του φυσικοθεραπευτή δεν είναι μόνο, ας πούμε, τεχνικός, έχει πολύ έντονο ψυχολογική σύνδεση. Να υποστηρίξει τον ασθενή σου. Ναι. Συνδέεται ο ασθενής και ο φυσικοθεραπευτής έχουν πολύ δυνατή σύνδεση. Νέοι άνθρωποι και η φυσικοθεραπεία. Πριν προχωρήσουμε στο τομέα που ασχολείσαι έτσι και εξειδικεύεσαι τα τελευταία χρόνια, φαντάζομαι ότι είναι ένας πιο εύκολος ρόλος για εσάς, κάποιος νέος οργανισμός, ο οποίος είτε τραυματιστεί, είτε έχει κάποιο χρόνιο πρόβλημα, να μπορέσετε να δουλέψετε μαζί του και φαντάζομαι και τα ποσοστά εκεί της θεραπείας είναι όλο και πιο υψηλά. Πιο εύκολα θα θεραπευτεί κάποιος, δεν ξέρω τώρα αν είναι κλισέ, αλλά... Όχι, έτσι ακριβώς είναι βιολογία, είναι η πραγματικότητα. Όσο νεότερος είναι ο οργανισμός, τόσο πιο εύκολα επανέρχεται στην αρχική του κατάσταση. Πάμε να μιλήσουμε για το κομμάτι το δικό σου. Είσαι σε μια μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων, όπου έχεις αναλάβει έτσι το ρόλο να είσαι με τους ηλικιωμένους στο χώρο εκεί. Και τι τους προσφέρει, ποιες είναι οι υπηρεσίες που ένας φυσικοθεραπευτής ασκεί μέσα σε ένα χώρο τέτοιο? Όταν ασχολείσαι με ανθρώπους στη τρίτη ηλικία, είναι αρκετά διαφορετικό το όλο σύστημα. Το πώς θα προσεγγίσεις, το πώς εκεί κι αν έχει ακόμα περισσότερο το ψυχολογικό στοιχείο. Ένας ηλικιωμένος άνθρωπος ο οποίος έχει αρχίσει και ευθύνη, έτσι, γιατί είμαστε τώρα... δεν είμαστε στα νιάτα που έχουν την ενέργεια, έχουν τη δύναμη, έχουν την όρεξη. Είναι άνθρωποι κουρασμένοι, είναι άνθρωποι καταβεβλημένοι πολλές φορές. Πρέπει να προσεγγίσεις με διαφορετικό τρόπο. Θέλει λίγο να μιλήσεις μαζί τους. Δεν είναι απλά, ξέρεις ότι δεν είναι εκεί αναγκαστικά επειδή θέλουν να γίνουν καλύτερα. Είναι γιατί κάποιος πρέπει να τους φροντίσει κιόλας. Οπότε πρέπει να είσαι και φιλικός, πρέπει να τους πλησιάζεις με αγάπη, με στοργή.
δεν είναι απλά έλα πάμε, ήρθες για φυσικοθεραπεία. Και δεν είναι για μία ώρα, δεν είναι ένα φυσικοθεραπευτικό κέντρο, είναι μέσα σε αυτό είναι το μια χώρο. μονάδα φροντίδας. Είσαι εκεί για να φροντίσεις τους ανθρώπους και να τους διατηρήσεις ως φυσικοθεραπευτής όσο σε πιο μια καλή καλά κατάσταση. μπορείς, έτσι. Χωρίς όμως να ξεχνάς ότι είναι άνθρωποι ηλικιωμένοι, οι οποίοι θέλουν κυρίως αγάπη. Θέλουν έτσι στοργή. Θέλουν περιποίηση. Είναι ωραίο αυτό που λες. Και είναι δύσκολο έργο. Και για κάποιον νέο, ας πούμε, σαν εσένα, εντάξει, πολλοί νέοι θα μου πεις, ασχολούνται με ανθρώπους τέτοιες ηλικίες, το σπουδάζουν άλλοι, θέλω να πω, είναι κάτι το εξειδικευμένο κτλ. Αλλά είναι λίγο και ψυχοφθόρο, γιατί φαντάζομαι σε αυτές τις περιπτώσεις κάποιους ανθρώπους ασθενείς σου μπορείς να τους χάσεις κιόλας. Τους χάνεις. Εκεί καταλήγει. Έτσι. Μιλάμε για τρίτη ηλικία. Ως επιστήμονας υγείας χτίζεις χωρίς να το θέλεις και τύχη. Έτσι. Τύχη. Πρέπει να χτίσεις. Έτσι. Κανονικά η γνώμη μου είναι ότι θα έπρεπε να έχουν γενικότερα όσοι δουλεύουν σε μονάδες φροντίδας. Δεν είναι εύκολη δουλειά, έχει σκληρές καταστάσεις. Έτσι. Θα έπρεπε να έχουν μια φορά το μήνα, ας πούμε, ψυχολογική υποστήριξη. Ακριβώς. Την έχετε? Όχι. Μπορεί να είναι κάποιος να τη διεκδικήσει σε προσωπικό επίπεδο. Ναι, να έχει μόνος του τη βοήθεια που θεωρεί ότι χρειάζεται. Ναι. Αλλά εσύ λες ότι θα έπρεπε να το παρέχει το κράτος. Το κράτος ή ο οργανισμός. Εντάξει, άμα το παρέχει ο οργανισμός, πολύ καλό. Αλλά το κράτος γενικότερα δεν πρέπει να ξεχνάμε την ψυχολογική φθορά που έχουν κάποιες δουλειές. Όχι μόνο η δικιά μου, υπάρχουν πολλές δουλειές. Πάρα πολλές δουλειές. Ναι. Έχουν ψυχολογική φθορά και σε αναγκάζουν να χτίσεις ένα τείχος προκειμένου να διατηρήσεις την λογική σου. Αλλά και την ψυχική σου ισορροπία τη δική σου. Ακριβώς. Ναι. Αλλά αυτό το τείχος πολλές φορές σε ψυχραίνει σαν άνθρωπο σε έναν βαθμό. Έτσι. Έχει τύχει να χαθούν άνθρωποι και στη μονάδα. Δεν είναι κάτι το οποίο θα έπρεπε να είναι ένα συνηθισμένο συμβάν. Έτσι. Θα έπρεπε δηλαδή... Ναι, να είναι τρίτη, ας πούμε, να περνάει, εντάξει, είναι τρίτη. Ναι, θα έπρεπε να είναι κάτι το οποίο το σκέφτεσαι, το οποίο σε προβληματίζει. Σαν να αποστηρώνεσαι γενικά, σαν να έχεις μια αποστήρωση. Χωρίς όμως να παίρνεις απόσταση από τους ηλικιωμένους. Γίνεται να χτίσεις σύνδεση μαζί τους, να τους βοηθήσεις, να υπάρχει οικειότητα, να γελάτε, να λέτε τα αστεία σας, γιατί πρέπει να γελάνε οι άνθρωποι. Έτσι. Και εσύ επίσης. Δεν είναι ότι το κάνεις αγκαρία ή θέατρο. Έχεις ανθρώπους απέναντί σου που πολλές φορές είναι πολύ τυπάκια. Έτσι. Είναι πραγματικά απίστευτοι άνθρωποι που έχουν περάσει απίστευτες καταστάσεις. Φυσικά. Αυτοί οι άνθρωποι... Νιώθουν παραμελημένοι, νιώθουν ότι τους έχουν... Δεν θέλω να το πω έτσι. Ότι πετάξεις ένα... Εντάξει. Αφήσει. Στην Ελλάδα έχουμε δυστυχώς αυτό το ταμπού των φροντίδας, ότι άμα κάποιος έβαλε τον συγγενή του σε μια μονάδα, τον πέταξε. Ενώ στην πραγματικότητα ίσως είναι το καλύτερο που μπορείς να κάνεις. Δηλαδή πηγαίνεις τον άνθρωπό σου κάπου όπου ξέρουν να το φροντίσουν. Ισχύει αυτό. Είναι πραγματικά ένα πολύ παράδοξο ταμπού στην Ελλάδα. Πολλοί έχουν φροντίσει συγγενείς τους, αλλά το να πας σε μια δομή η οποία είναι καταρτισμένη, ας πούμε, ακριβώς για αυτό το πράγμα, είναι πολύ μεγάλο. Αλλά και οι ηλικιωμένοι που έχουν μεγαλώσει με τη λογική ότι οι νέοι πρέπει να τους φροντίσουν και πολλές φορές δεν μπορούν να αντιληφθούν και την πίεση, τη χρονική πίεση που υπάρχει στην κοινωνία στις μέρες μας. Έτσι. Με τους ρυθμούς που ζούμε και το πόσο εύκολο είναι για κάποιον. Έχουν δύο δουλειές, ας πούμε. Φυσικά. Έτσι, άλλοι είναι μόνοι τους. Υπάρχει πάρα πολλά προβλήματα κοινωνικά. Και φυσικά, άμα πραγματικά ενδιαφέρεσαι για τον άνθρωπό σου, τον συγγενή σου, φυσικά θα μπορείς να τον βλέπεις. Φαντάζομαι όσες φορές. Δεν τον παρκάρεις εκεί και φεύγεις. Έτσι. Ναι. Πολλοί, και βλέπω πάρα πολλούς συγγενείς που έρχονται κάθε μέρα. Έτσι. Ναι. Κλέβουνε μία ώρα, έρχονται, τον βλέπουν. Αλλά δεν έχουν την πλήρη ευθύνη της φροντίδας τους κατά όλη τη διάρκεια. Ναι, και δεν ξέρω αν θα έπρεπε να την έχουν κιόλας. Άνθρωποι οι οποίοι δεν ξέρουν πώς να την κάνουν. Ισχύει. Είναι δύσκολο έργο. Δεν είναι εύκολο. Άλλο να είσαι εκεί δίπλα του, ό,τι χρειαστεί, να μιλήσετε, να του κάνεις παρέα, ανθρώπινα, σαν συγγενείς, σαν άνθρωπο, πατέρας, κόρη. Ειδικά ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ιδιαίτερα
Ας πούμε, παίρνει πολλά φάρμακα, χρειάζεται συγκεκριμένη ρουτίνα καθημερινά να ακολουθήσει, την οποία μπορεί να μην συμπίπτει με του ανθρώπου τη ρουτίνα. Και μιλάμε και για ηλικίες όπου υπάρχει πολλή άνοια. Άνοια δηλαδή... Ξέρω, ναι. Άνοια, Αλτσχάιμερ, άνοια, ουσιαστικά εκφύλιση εγκεφάλου, νοητική εκφύλιση, έτσι. Αυτό είναι κάτι τρομερά δύσκολο να το αντιμετωπίσει κάποιος. Είναι τρομερά δύσκολο ο άνθρωπός σου να μην μπορεί να σε αναγνωρίσει, να φεύγει, να χάνεται. Προσπαθεί να φύγει από το σπίτι, να είναι στο σπίτι του και να λέει λέει θέλω να γυρίσω στο σπίτι. Η γιαγιά μου είχε άνοια πολλά χρόνια. Η μητέρα μου τη φρόντιζε. Ήταν αυτό το πράγμα. Το έβλεπες. Δηλαδή από την αρχή. Ναι. Βέβαια. Από την αρχή και ήταν και ένας από τους λόγους που ένιωσα αυτή τη σύνδεση. Okay. Το είχα ζήσει δηλαδή. Η γιαγιά μου έμενε ακριβώς πάνω από το σπίτι μας, στην ίδια πολυκατοικία. Κατέβαινε, προσπαθούσε να ανοίξει την πόρτα, να βγει στον δρόμο. Έμπαινε στο σπίτι και φώναζε στον παππού μου: ποιος είσαι, εσύ είσαι ξένος, φύγε από το σπίτι. Ναι, δύσκολα πράγματα. Μεγαλύτερος κιόλας σε ηλικία. Αλήθεια, ναι. Άσε μας ρε μέρη, τι εξέλιχε. Και πήγαινε. Η γιαγιά μου καμιά φορά του ρίχνει και καμιά. Όχι τίποτα τρομερό, αλλά. Ισχύει αυτό σε ανθρώπους που έχουν άνοια. Άνοια δεν μπορείς να. Εντάξει, σιγά σιγά μαθαίνεις και πώς να τους χειρίζεσαι και πώς να τους μιλάς και τις φάσεις που μπορεί να έχουν. Φυσικά έχετε και ανθρώπους με άνοια. Ναι. Τυχαίνει να μην σας αναγνωρίζουν ούτε εσάς τους θεραπευτές τους. Πολλές φορές υπάρχουν άνθρωποι στα τελευταία στάδια άνοιας οι οποίοι δεν θα σε αναγνωρίσουν ως Δημήτρη. Γεια σου Δημήτρη, π.χ. ήρθες. Αλλά ως υπάλληλο του. Ακριβώς. Γενικά και αόριστα. Ναι, αλλά διατηρούν μία, ας πούμε, συναισθηματική μνήμη. Δεν σε αναγνωρίζουν ως Βίκτορα, ας πούμε. Σε αναγνωρίζουν ως εκείνος που νιώθει ασφάλεια όταν έρχεται. Okay. Το οποίο είναι συναισθηματικά, ας πούμε. Συναισθηματικά, ναι. Δεν είναι ένας ξένος, δεν ξέρω ποιος είναι, αλλά αισθάνομαι οικειότητα μαζί του. Okay. Αυτό μένει. Ποια ήταν μια πολύ τραυματική σου εμπειρία στο κομμάτι της δουλειάς? Στη μονάδα. Στη μονάδα. Κάποια στιγμή που να είπες ότι πραγματικά μπορεί να έλεγες δεν αντέχω άλλο, ας πούμε. Το κάνω και να ζορίστηκες ψυχολογικά, να ζορίστηκες πολύ. Έχει τύχει να... Ευτυχώς δεν έχει τύχει να χάσω κάποιον την ώρα της θεραπείας. Έτσι, νομίζω αυτό θα ήταν το πιο δύσκολο, έτσι, γιατί μεταφέρνεις και προσωπικό βάρος. Τι έκανα εγώ, ας πούμε. Τι έκανα, ναι, γιατί τον πίεσα τόσο. Που εντάξει, πόσο να τους πιέσεις. Αλλά και πάλι μιλάμε για εύθραυστους ανθρώπους. Έχει τύχει να φύγει κάποιος ηλικιωμένος, έτσι. Και να πρέπει να είμαι εγώ αυτός ο οποίος θα το κλείσει τα μάτια, θα τον μεταφέρει, θα κάνει τις τελευταίες ετοιμασίες, ας πούμε, για να έρθουν οι συγγενείς και να τον παραλάβουν με κάποιο γραφείο. Ναι. Είναι πολύ σκληρή κατάσταση. Έτσι. Κάθε φορά που μπορεί να συμβεί, γιατί δεν έχει συμβεί μόνο μια φορά. Είναι η φύση αυτή της δουλειάς. Ναι. Και φυσικά αυτό είναι από τα πιο σκληρά, ας πούμε, κομμάτια, το οποίο όσο μεγαλώνουμε σε φέρνει και να αντιληφθείς ότι οι άνθρωποι μεγαλώνουν. Έτσι. Δεν είναι και εύκολο. Οι δικοί σου άνθρωποι. Ναι, δεν είναι εύκολο. Αλλιώς κάτι πιο ήπια, ας πούμε, κάποια πράγματα. Τραυματισμοί ίσως μικροί ή λόγω άνοιας, μεγάλη ένταση, να σε βρίζουνε, να σε... έχεις βιώσει και τέτοια. Βέβαια. Εντάξει, μου έχουν κάνει και πρόταση γάμου, έτσι. Αλλά με έχουν στείλει και... με έχουν στείλει και στον αγύριστο πολλές φορές και με διάφορους τρόπους. Και εσύ καλείσαι να κρατήσεις μία στάση επαγγελματική στάση, ναι. Τρυφερή ακόμα, χωρίς όμως να λαμβάνει κανένας υπόψη το τι μπορεί να έχει υπάρξει στη ζωή σου, έτσι. Τι μπορεί να συμβαίνει. Εντάξει, είναι κάτι το οποίο χρειάζεται δύναμη, χρειάζεται αντοχή σε τέτοιες στιγμές. Θέλω να πούμε και λίγο το αντίθετο. Μια πολύ όμορφη στιγμή που έζησες, μια πολύ χαρούμενη στιγμή και σκηνή για να κλείσουμε το κομμάτι της φυσικοθεραπείας με έναν ευχάριστο τρόπο και τόνο. Ναι. Ευχάριστο κομμάτι. Ένα δώρο που μπορεί να σου πήραν, μια καλή κουβέντα. Δεν ξέρω. Κοίτα, από τα πιο ευχάριστα πράγματα είναι να βλέπεις ότι ο άνθρωπος ο οποίος μπήκε στη μονάδα, επειδή δεν μπορούσε να περπατήσει, πλέον είναι σε θέση και περπατάει και φεύγει από τη μονάδα, γυρίζει στο σπίτι του, γιατί
Δεν μιλάμε πάντα για άνοιες. Μπορεί κάποιος να έρθει π.χ. με κάταγμα ισχύου, να θέλει αποθεραπεία. Ή να έρθει μετά από μεγάλες λοιμώξεις, που μπορεί να ήταν μήνες κατάκητος, έτσι, και να έχει έρθει για αποθεραπεία και να καταφέρεις να φτάσεις σε ένα επίπεδο και εσύ μαζί με την ομάδα, γιατί πραγματικά δεν είναι κάτι που μόνος το κάνεις, έτσι. Η νοσηλεία πρέπει να φροντίσει, οι προϊσταμένες νοσηλείας πρέπει να ξέρουν πώς να γίνει η δουλειά, τα φάρμακα, όλα, οι γιατροί να έρθουν. Είναι πραγματικά μια πολυπαραγωγική, ας πούμε, κατάσταση, αλλά έχεις κάνει και εσύ το κομμάτι σου, το καταλαβαίνεις και είσαι έτοιμος και βλέπεις έναν άνθρωπο ότι είναι καλά πλέον, θεραπεύτηκε και βγαίνει έξω, εντάσσεται πάλι στην οικογένειά του, στην κοινωνία. Αυτό είναι από τα πιο ωραία. Αλλά επίσης είναι και όλοι οι άνθρωποι μέσα στη μονάδα, οι οποίοι όταν θα έχεις την γιορτή σου, ας πούμε, θα σου φέρουν ένα δωράκι ή θα πούνε π.χ. στους συγγενείς τους, αχ, φέρε για το Δημήτρη μια κρέμα, π.χ. άμα πουλάνε κρέμες. Μια κρέμα να του δώσουμε, ναι. Οι λουλούδια κάποιες φορές. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο συναίσθημα. Καταλαβαίνεις ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν δέχονται μόνο θεραπεία, δεν δέχονται μόνο αυτό που προσφέρεις. Είναι φίλοι σου. Αυτό. Είναι και όντως έτσι είναι. Χαίρομαι έτσι που το κλείσαμε ωραία, το πρώτο έτσι, σκέλος της συνέντευξής μας. Όπως ξεκίνησα να λέω στην αρχή, έχεις διτή ιδιότητα και θα προχωρήσουμε τώρα στο κομμάτι της συγγραφής. Είσαι ένας νέος συγγραφέας, έχεις εκδώσει 2 βιβλία. Θέλω να μου πεις πώς ξεκίνησες με το κομμάτι της συγγραφής και ουσιαστικά τι ήταν αυτό που σου χτύπησε το καμπανάκι, λες, ναι, θέλω να γίνω συγγραφέας. Ήταν κάτι νομίζω που ήρθε πολύ σταδιακά. Στο Λύκειο ξεκίνησε επιτοπλίστων. Ίσως Δευτέρα Λυκείου ξεκίνησα κλασικά με ποίηση. Εντάξει, ερωτικές απογοητεύσεις τότε και όλα του Λυκείου. Αλλά σιγά σιγά εξελίχθηκε λίγο. Άρχισε να μου αρέσει ο τρόπος που χρησιμοποιούσα τις λέξεις για να εκφράσω κάτι. Και προσπάθησα, επηρεασμένος τότε και από βιβλία που διάβαζα, η βασική επιρροή μου είναι ο Lovecraft. Σκέφτηκα γιατί να μην δοκιμάσω να γράψω κάτι. Είχα στο μυαλό μου μια ιδέα και έκατσα κάτω να την δημιουργήσω. Λες έκατσα κάτω. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Θέλω να πω, για να γράψει κάποιος ένα βιβλίο δεν είναι και το πιο απλό πράγμα που μπορεί να κάνει. Ναι. Χρειάζεται να ακολουθήσει κάποιους κανόνες. Όλο αυτό το ταξίδι το ξεκίνησες μόνος σου? Ήταν κάποιος που σε βοήθησε? Το έψαξες στο διαδίκτυο? Πώς έγινε η αρχή? Όταν ήμουνα λοιπόν στο Λύκειο, μόνος με εντελώς, δεν έψαξα τίποτα, απλά έκατσα κάτω, επιρροές ή... εντάξει, σε μια κοινωνία είμαστε, βλέπουμε ταινίες, βλέπουμε σειρές, διαβάζουμε βιβλία, όλα αυτά σου δημιουργούν μια αντίληψη για το πώς μπορείς να γράψεις κάτι, το οποίο το έγραφα. Βέβαια τότε, χωρίς να το ερευνήσω παραπάνω, ήταν μια δεδαλώδης διαδικασία, ειδικά για μυθιστόρημα που πήγαινα εγώ, έτσι. Και το παράτησα, προφανώς, στο Λύκειο. Από το Λύκειο μέχρι που αποφοίτησα από τη σχολή μου, ασχολιόμουν πολύ περιστασιακά, με σκέψεις, με ιδέες που μπορεί να μου ερχόντουσαν, πολύ μικρής κλίμακας κείμενα, σαν άρθρα φαντάσου, αλλά με πιο, ας πούμε, λογοτεχνικό χαρακτήρα. Ναι, όχι δημοσιογραφικά άρθρα. Ακριβώς. Χρονογραφήματα. Σαν σκέψεις, όχι, δεν είχαν τόσο συνοχή αρχή, μέση, τέλος. Ήταν σκέψεις τις οποίες τις ανέλυα. Πιο άναρχες, έτσι. Ναι, πιο... τις ανέλυα και ίσως κάπως τις παρουσίαζα αλληγορικά. Αλλά αυτό πάρα πολύ περιστασιακά. Λοιπόν, μετά τη σχολή, λοιπόν, πριν ακόμα καταπιεστώ στο τομέα της φυσικοθεραπείας, ήμουνα πολιτής, γιατί όλοι έχουμε περάσει λίγο πολύ και από αυτή τη θέση. Ασχολήθηκα, εκεί πέρα φέρανε μια προϊσταμένη, η οποία είχε εκδώσει βιβλίο δικό της. Πολύ φιλική αυτή,
Είχαμε ανταλλάξει απόψεις, είχαμε μιλήσει για το θέμα και κάπως έτσι μου έδωσε το έναυσμα, μου έδωσε τη σπίρτα, τη σπίθα, για να αναζωπήρωσω λίγο αυτό το. Γιατί Το να μην το κομμάτι κάνω. που ήδη είχες μέσα σου. Ναι, αυτό που τόσο καιρό απλά το είχα αφήσει και είχε αδρανήσει κάπως. Κάπως σαν να μου έδωσε το. Γιατί να μην το κάνω. Το κάνουν και άλλοι. Ήταν ο πρώτος άνθρωπος που είδα που μου έδειξε ότι ένας καθημερινός άνθρωπος, έτσι, μπορεί να γράψει κάτι όμορφο, μπορεί να γράψει κάτι ωραίο. Και έδιωξα από πάνω μου, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, να διώξεις αυτό το. Ότι. Τι πάω να κάνω, ας πούμε, τι το παίζω. Συγγραφέας, ας πούμε, τι είμαι. Πρέπει να το διώξεις αυτό από πάνω σου. Πρέπει να κάτσεις κάτω, φυσικά να ερευνήσεις το κομμάτι, να διαβάσεις πράγματα, να εντρυφήσεις αυτό και να το δοκιμάσεις, να το προχωρήσεις, να το πάρεις σοβαρά, άμα θέλεις να το κάνεις, έτσι. Άρα, μετά από την συγκεκριμένη προϊσταμένη, αποφάσισες ότι. Να το δω πιο σοβαρά, ναι. Εκείνο το μυθιστόρημα που είχα ξεκινήσει να γράφω στο Λύκειο, Ναι. ξαναξεκίνησα να το γράφω. Πολλά χρόνια αργότερα. Πολλά χρόνια αργότερα, έτσι, μιλάμε για πολλά χρόνια αργότερα. Ο Δημήτρης, έτσι, μεγαλύτερος, πιο όριμος, πώς βρήκε το βιβλίο του μικρού Δημήτρη? Σου άρεσε, το διόρθωσες Ήταν κάτι πολύ, το πάρα πολύ άλλαξες? χαριτωμένο, το πέταξα ολόκληρο και ξεκίνησα την ίδια σχετικά ιδέα από την αρχή. Την τροποποίησα φυσικά για να την κάνω, να της δώσω έναν δρόμο ίσως κάπως πιο όριμο, πιο συγκεκριμένο. Και ξεκίνησα, το έγραψα, το προχώρησα. Φύλαξα στην καρδιά μου τον μικρό Δημήτρη. Τα έχω τα χαρτιά στο σπίτι ακόμα, τα έχω φυλαγμένα, εννοείται. Δεν το πετάς έτσι, γιατί ήταν και χειρόγραφα τότε. Μιλάμε. Σωστά, Ναι. σωστά. Και το προχώρησα. Το έγραφα. Άρχισα να διαβάζω. Άρχισα να ακούω podcast για τη συγγραφή. Σημαντικά κομμάτια, σημαντικούς κανόνες. Που πολλοί θα σου πούνε ότι η συγγραφή δεν θα έπρεπε να έχει κανόνες. Το ακούω. Υπάρχει debate σε αυτό το κομμάτι. Αλλά για να αρχίσεις να σπάσεις τους κανόνες πρέπει να τους μάθεις καλά πρώτα, να τους εφαρμόσεις σωστά. Και κάποια στιγμή. Και μετά να τους πάσεις. Ακριβώς. Να κάνεις το όταν θα παραπέρα. έχεις φτάσει σε μια συγγραφική ωριμότητα χ, Ακριβώς. να πεις ότι ας δοκιμάσω και αυτό. Και ότι έχω ένα προσωπικό στίγμα και ένα προσωπικό τρόπο χαρακτήρα συγγραφής τάδε. Ακριβώς. Οπότε. Και που άλλος που μπορεί να σε έχει μάθει πλέον στο χώρο, δεν θα το κοιτάξει και θα πει τι είναι αυτό, ας πούμε. Το διαφορετικό. Πολύ διαφορετικό είναι αυτό. Άμα έχεις μια παρουσία στο χώρο, σιγά σιγά και ο άλλος και να δοκιμάσει κάτι διαφορετικό θα το κοιτάξει πιο σοβαρά. Μπορεί το διαφορετικό να είναι εξαιρετικό, αλλά επειδή είναι διαφορετικό, ο άλλος μπορεί να μην τον κερδίσει. Να μην τον κερδίσει εύκολα. Άμα δεν έχεις να το στηρίξεις με κάποια παρουσία. Έτσι. Θέλω λίγο να μιλήσουμε για τα 2 βιβλία που έχεις ήδη εκδώσει. Θέλω να μου πεις λίγο για το πρώτο σου βιβλίο. Ήταν κάποια. Δεν είναι αυτοέκδοση. Έχεις πει ότι είναι σε εκδοτικό οίκο. Σε εκδοτικό οίκο, ναι. Πριν πάμε να μου πεις τον τίτλο, λίγο το περιεχόμενο, λίγο περί τίνος πρόκειται, ήταν εύκολη διαδικασία για σένα του να το στείλεις, να το δουν, να σου απαντήσουν? Για το εφηβικό θα μιλήσω, το οποίο είναι το πρώτο που έκδοσα ουσιαστικά. Είχα ξεκινήσει το άλλο που είχα σταματήσει στο Λύκειο και το ξαναξεκίνησα, αλλά κάπου στην πορεία είχα έρθει σε επαφή με έναν γνωστό μου, ο οποίος είχε μια γνωστή σελίδα στο Facebook και μου είπε ότι ήθελε να γράψει ένα παιδικό, ένα εφηβικό βιβλίο. Αλλά ότι είχε κάτσει, το είχε προσπαθήσει, δεν μπορούσε, δεν του έβγαινε, δεν ήξερε. Και επειδή εγώ τότε έγραφα το άλλο, είχα ξεκινήσει, δηλαδή είχα μπει, παίζει να ήμουνα στις επιμέλειες. Το είχα τελειώσει και έκανα τις επιμέλειες, γιατί η συγγραφή δεν τελειώνει μόλις το τελειώσεις. Η συγγραφή γίνεται στην επιμέλεια, η ουσιαστική. Σβήνεις, γράφεις, σβήνεις, επιμελητής. Άμα θες το δίνεις, άμα θες το κάνεις μόνος σου και έχει αίμα και πόνο και υδρότα. Αλλά δεν είναι εύκολη δουλειά καθόλου. Δεν είναι. Θέλει επιμονή κυρίως. Και του είπα να το δοκιμάσω εγώ, γιατί με το άλλο δεν βιαζόμουν. Και εφόσον αυτός ήθελε να το δούμε, έκατσα κάτω λοιπόν. Μου έδωσε αυτός κάποιες πληροφορίες, γιατί η λογική ήταν κάποιες γνώσεις που ήθελε να περάσει στα παιδιά μέσα από το βιβλίο. Και έκατσα λοιπόν εγώ, πήρα αυτές τις γνώσεις
Μια γενική ιδέα που είχε αυτό στο μυαλό του και την εξέλιξα και την έκανα κανονικά μυθιστόρημα. Και ύστερα εκείνος κίνησε τις διαδικασίες έκδοσης με εκδοτικούς κτλ. Ήταν το βιβλίο που εγώ απλά το έγραψα Και το παρέδωσες. και ουσιαστικά το παρέδωσα σχετικά για να κυκλοφορήσει. Είχα μικρή δηλαδή συμμετοχή στους εκδοτικούς και στην προώθηση. Στη διερεύνηση του πώς θα το εκδώσω και γιατί. Ακριβώς. Είχε προφανώς κάποια διασύνδεση. Έκατσε εκείνος, κοίταξε τι και ασχολήθηκε με την έκδοση. Και ασχολήθηκε εκείνος με τα υπόλοιπα. Τέλεια. Και ήταν ένα καλό πρώτο βήμα, νομίζω, μια καλή εισαγωγή. Λοιπόν, έχω εδώ στα χέρια μου το πρώτο βιβλίο που εξέδωσες, Μιράντα και Άριελ, το οποίο είναι γραμμένο από εσένα σε συνεργασία με το διάστημα είναι πολύ cool. Τι εμπεριέχει αυτό το βιβλίο? Είπαμε ήδη ότι απευθύνεται σε εφήβους και από ποια ηλικία? Σε μικρές ηλικίες, φαντάζομαι από 11 μέχρι 15, ας πούμε, μπορεί να το βρουν κάπως ενδιαφέρον, έτσι, στα δικά τους, ας πούμε, γούστα. Λοιπόν, Μιράντα και Άριελ, η διάσωση της Λάικα. Ουσιαστικά είναι δύο παιδιά, η Μιράντα και ο Άριελ, που είναι πολύ φίλοι και κατά λάθος εκτοξεύουν τη σκυλίτσα τους στο διάστημα. Τα παιδιά έχουν τρέλα με το διάστημα και θέλουν να το γυρίσουν όλο, να δούνε πώς είναι. Επιτέλους λέγανε όλο το λέμε και το λέμε να το κάνουμε. Και είχαν βρει, ας πούμε, ένα κατσαβίδι, ένα μαγικό κατσαβίδι, με το οποίο μπορούσαν να φτιάξουν πλέον ένα διαστημόπλαιο. Και αφού το φτιάξαν αυτό και ετοιμάστηκαν να φύγουν, γίνεται ένα μπέρδεμα και μπαίνει μέσα η Λάικα και κατά λάθος εκτοξεύεται εκείνη στο διάστημα. Τι θα κάνουν τώρα τα παιδιά? Σηκώνουν τα μανίκια. Και είναι ένα μυστήριο το οποίο θα πρέπει να λύσουν οι έφηβοι. Ναι, φτιάχνουν το δεύτερο διαστημόπλαιο και αρχίζουν και περνάνε τους πλανήτες, τον ήλιο και το φεγγάρι και τους πλανήτες έναν για να βρούνε τη σκυλίτσα τους και να τη φέρουν πίσω. Να πούμε ότι στόχος αυτού του βιβλίου είναι να έχει και έναν εκπαιδευτικό χαρακτήρα. Ακριβώς. Έχει σχεδιαστεί με τέτοιο τρόπο ώστε περνώντας αυτό το ταξίδι για να διασωθεί η Λάικα από κάθε ουράνιο σώμα, ναι, μαθαίνουν και κάποιες πληροφορίες για κάθε πλανήτη, για το φεγγάρι μας, για τον ήλιο μας. Οι οποίες είναι έγκυρες πληροφορίες, είναι πληροφορίες οι οποίες έχουν προέλθει από την όμορφη βιβλία που εδώ συνεργασία σου με το διάστημα είναι πολύ cool. Ακριβώς. Πολύ ωραία, οπότε αυτό είναι το πρώτο σου παιδί, το πρώτο σου βιβλίο υπό αυτή την έννοια. Και έχεις και ένα δεύτερο βιβλίο, το οποίο είναι μια σειρά διηγημάτων. Είναι 12 διηγήματα. Πες μας λίγο και για αυτό το βιβλίο. Λοιπόν, ψυχοκοινωνικά πλάσματα λέγεται. Ουσιαστικά, αφού τελείωσα με το εφηβικό βιβλίο, ξεκίνησα πάλι να συνεχίζω το μυθιστόρημα που είχα ξεκινήσει τότε στο Λύκειο. Καθώς το προχωρούσα όμως, αποφάσισα ότι ήθελα λίγο να πειραματιστώ με διαφορετικές φωνές αφήγησης, με διαφορετικούς τρόπους, να αρχίσω το να γράφεις ένα μυθιστόρημα είναι μια διαδικασία που παίρνει πάρα πολύ καιρό και δεν σε αφήνει να πειραματιστείς πολύ. Ξεκινάς κάτι και το προχωράς και το προχωράς και το προχωράς. Με συγκεκριμένο τρόπο. Ακριβώς. Έχεις ένα συγκεκριμένο πλαίσιο. Και όταν είσαι στην αρχή και δεν έχεις πειραματιστεί γενικά, χάνεις πολλά πράγματα. Άμα δεν ξέρεις τη γενική εικόνα, δεν μπορείς να επιλέξεις τα κατάλληλα εργαλεία για να κάνεις κάτι. Οπότε αποφάσισα πάλι άλλη μια φορά, τρίτη φορά, να τα αφήσω λίγο στην άκρη και να αρχίσω να πειραματίζομαι με διαφορετικές ιστορίες μικρότερου μήκους, διηγήματα και νουβέλες. Είναι διηγήματα και νουβέλες. Να πούμε λίγο και το είδος το οποίο είναι το γενικό σου. Θα μπορούσαμε να πούμε επιστημονικής φαντασίας. Εν μέρη. Όχι ακριβώς. Μπορεί να υπάρξει και αυτό. Στα συγκεκριμένα μέσα δεν υπάρχει τόσο. Υπάρχει τρόμος. Τρόμος. Υπάρχει τρόμος. Αλλά δεν ήθελα να μείνω μόνο στο γεγονός του τρόμου, μόνο για τον τρόμο. Ήθελα να τον χρησιμοποιήσω για να θίξω κυρίως κοινωνικά ζητήματα. Οπότε χρησιμοποιώ το δοχείο του τρόμου και βάζω μέσα την ουσία η οποία είναι η κοινωνία, ζητήματα κοινωνικά. Έτσι. Έχει μέσα λοιπόν το βιβλίο αυτό διηγήματα και νουβέλες περίπου από 5 έως 12-13.000 λέξεις το καθένα.
τα οποία είτε μπορεί να είναι νουάρ, μπορεί να είναι ψυχολογικού τρόμου, μπορεί να είναι κοσμικού τρόμου κάποια, κάποια είναι αλληγορικά, κάποια είναι ρεαλιστικά, κάποια είναι μίξη των δύο, δηλαδή μπορεί να είναι ρεαλιστικό κομμάτι το οποίο δένεται με αλληγορικό στοιχείο, οπότε ουσιαστικά όσο εξελίσσεται φυσιολογικά μία ιστορία, εξελίσσεται και το αλληγορικό της στοιχείο, σαν να είναι συνυφασμένα. Πειραματίστηκα πολύ. Υπάρχουν διαφορετικές φωνές, διαφορετικοί τρόποι αφήγησης, διαφορετικοί πρωταγωνιστές, και όντως το χάρηκα πάρα πολύ γιατί ανακάλυψα περισσότερα πράγματα. Άρα, εσύ έχεις αφήσει 3 φορές την αρχική σου ιδέα, Ναι. την έχεις παραμερίσει, την έχεις βάλει λίγο στην άκρη και έχεις πειραματιστεί με 2 λίγο έτσι πολύ διαφορετικά είδη. Δηλαδή και το εφηβικό σου το βιβλίο απευθύνεται σε πολύ και συγκεκριμένο έτσι ακροατήριο. Πολύ συγκεκριμένο το ύφος και είναι μυθιστόρημα, και το άλλο είναι διηγήματα με πάρα πολλά μπερδέματα διαφορετικών ειδών. Ναι, ναι. Και τώρα έχω ξεκινήσει πάλι να συνεχίζω το άλλο βιβλίο. Είσαι κοντά σε έκδοση 3ου βιβλίου. Θεωρώ πως είμαι κοντά. Και είμαι αν στη αυτό- τελευταία επιμέλεια, είμαι στη μέση της τελευταίας επιμέλειας. Δεν ξανακάνω άλλη επιμέλεια. Νομίζω το βιβλίο είναι έτοιμο. Να κυκλοφορήσει. Είναι σαν τον πίνακα που λένε ότι δεν είναι ποτέ έτοιμος, απλά σταματάς να τον δουλεύεις. Στον πίνακα ζωγραφικής. Έτσι λένε. Έτσι είναι και η συγγραφή. Άμα κάτσεις κάτω, όλο θα διορθώνεις, όλο θα διορθώνεις. Πρέπει κάποια στιγμή να πεις Αυτό είναι. είναι έτοιμο. Και είναι αυτό. Είναι έτοιμο και είναι έτοιμο να βγει εκεί έξω και να δεχτείς οποιαδήποτε κριτική, γιατί στην ουσία εσύ έκανες το καλύτερο που μπορούσες. Έτσι. Εντάξει, άμα το έχεις δουλέψει. Και η κριτική όταν έρχεται από ανθρώπους που όντως το διάβασαν, κατανόησαν είτε όχι τι ήθελες να πεις, εν πάση περιπτώσει ήταν καλοπροαίρετη μια κριτική. Ναι. Μπορεί να είναι όχημα για ένα καλύτερο δεύτερο βιβλίο και τρίτο Ακριβώς. και τέταρτο. Εντάξει, σε κάθε περίπτωση όλοι κρίνονται, φυσικά, Ναι. ό,τι και αν κάνουν, δεν το συζητώ. Απλά μια επικοδομητική κριτική σε κάθε περίπτωση είναι αυτή που σε βοηθάει να εξελιχθείς και να δεις και εσύ που στέκεσαι συγγραφικά. Ανακαλύπτεις πολλά πράγματα από την κριτική του άλλου, κυρίως την κριτική καθημερινών ανθρώπων. Μου έχουν πει πολλοί ότι τους άρεσε το βιβλίο. Υπάρχουν και άλλοι που δεν κατάφεραν να το διαβάσουν όλο. Πραγματικά δεν είναι βιβλίο για όλους. Πρέπει να σου αρέσουν αυτά τα είδη για να τα ακολουθήσεις. Και στην Ελλάδα οι περισσότεροι αναγνώστες τείνουν πιο πολύ σε κάποιο ιστορικό, σε κάποιο, ας πούμε, δεν έχουν κλείσει τόσο πολύ στον τρόμο, τον κοσμικό τρόμο ή ψυχολογικό θρίλερ τόσο. Όμως όλα τα βιβλία έχουν το κοινό τους. Ακριβώς. Και δεν χρειάζεται να είναι η πλειοψηφία. Δηλαδή, Ακριβώς. εσύ φαντάζομαι γράφεις για κάτι που σου αρέσει. Είναι κάτι που θες να ταυτιστεί ο κόσμος με αυτό, αλλά δεν θα είναι όλος ο κόσμος. Θα είναι μια μερίδα κόσμου, οι οποίοι θα το διαβάσουν και θα μπορούν να περάσουν ωραίο και ενδιαφέρον χρόνο με αυτό το βιβλίο. Και αυτό είναι και το πιο βασικό κιόλας, έτσι, να κάτσεις να γράψεις κάτι που αρέσει σε εσένα. Άμα κάθεσαι και γράφεις για το τι θα είναι το εμπορικό, τι θα είναι αυτό που θα κινηθεί, δεν υπάρχει περίπτωση να το φέρεις εις πέρας. Η συγγραφή θέλει επιμονή, δεν θέλει απλά έμπνευση. Δηλαδή, άμα κάτσεις να περιμένεις την έμπνευση για να γράψεις, δεν πρόκειται να τα καταφέρεις. Είναι δουλειά. Πρέπει να πεις, θα κάτσω και θα γράψω, είτε έχει έμπνευση είτε όχι. Η έμπνευση έρχεται όσο γράφεις. Και είναι αλήθεια αυτό. Όσο γράφεις, σου έρχεται η έμπνευση. Και μετά, άμα κάτσεις ώρα, μπορεί να ξεκινήσεις να κομπιάσεις λίγο. Οι πρώτες δύο παράγραφοι μπορεί να σου πάρουν μισή ώρα που λέει ο λόγος. Μπορεί να σου πάρουν χρόνο. Μετά που θα αρχίσεις να λύνεσαι, θα αρχίσεις το μυαλό να μπαίνει στην ιστορία, να τρέχεις μαζί με τους χαρακτήρες και εσύ είσαι μέσα στο βιβλίο. Τους παρακολουθείς. Δεν τους γράφεις τόσο εσύ, όσο ανακαλύπτεις την ιστορία. Γράφονται και μόνο τους χαρακτήρες. Φυσικά πρέπει να τους έχεις λίγο πειθαρχημένα, αλλά γράφονται και μόνοι τους σε έναν βαθμό. Και μετά, άμα κάτσεις μια μισή ώρα ακόμα, μπορεί να έχεις γράψει 3 κεφάλαια. Μισή ώρα 2 παραγράφους και μια μισή ώρα 2 κεφάλαια ολόκληρα μπορεί να σου έρθουν και να είναι και καλής ποιότητας. Η συγγραφή θέλει χρόνο. Να κάτσεις. Φροντίδα, αγάπη, επιμέλεια. Να κάτσεις και να το κάνεις. Δουλειά. Έτσι λοιπόν κι εγώ
Έκατσα, δούλεψα, έβγαλα τα ψυχοκοινωνικά πλάσματα Πάρα πολύ ωραία. και είμαι έτοιμος να δουλέψω κι άλλο για να βγάλω τα επόμενα. Θα σου κάνω μια δύσκολη ερώτηση τώρα που είμαστε και προς το τέλος. Αναφερθήκαμε και στη φυσικοθεραπεία και στη συγγραφή. Πού μπαίνει το ένα, πόσο σε αγγίζουν και τα δύο ξεχωριστά. Θέλω να πω, τι είναι περισσότερο Δημήτρης? Δύσκολη ερώτηση πραγματικά, γιατί δεν μπορείς να ανταγωνιστείς την αίσθηση που έχεις να βοηθάς τους ανθρώπους ως φυσικοθεραπευτής. Έτσι. Αλλά νομίζω ότι μέσα μου όταν γράφω νιώθω αυτή την ολοκλήρωση. Νιώθω ότι κάνω αυτό για το οποίο προορίζομαι, ας πούμε. Είναι αυτό που μου αρέσει, είναι αυτό που κάνω, είναι αυτό το οποίο το χαίρομαι να το βλέπω όταν γίνεται βιβλίο, η αίσθηση του να έχεις το πόνημά σου, ας πούμε, να το βλέπεις τυπωμένο. Ναι. Δεν συγκρίνεται. Είναι ασύγκριτη. Οπότε νομίζω αυτή είναι η απάντηση. Συγγραφή είναι κάτι το οποίο είναι πραγματικά, με αγγίζει πραγματικά. Και θα ήθελα σε αυτή τη φάση που είμαστε να δώσεις μία συμβουλή σε όσα παιδιά και μικρότερα και που τους αρέσει να γράφουν και δεν ξέρουν και πώς να το κάνουν και δυσκολεύονται, αλλά είναι το πάθος τους, είναι κάτι που τους εκφράζει. Δώσε μία συμβουλή που θα τους κάνει να νιώσουν λίγο πιο σίγουροι για τον εαυτό τους. Λοιπόν, συμβουλή. Θα πω αυτό που δούλεψε για μένα κυρίως, έτσι. Τώρα, άμα δούλεψε για μένα, φαντάζομαι είναι άξιο να γίνει συμβουλή. Ερεύνησέ το. Υπάρχουν πάρα πολλά podcast, υπάρχουν πάρα πολλά δωρεάν παροχές, δωρεάν υλικά στο διαδίκτυο που μπορείς να βρεις τους κανόνες της συγγραφής. Είναι κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Μπορείς να κοιτάξεις κάποιο βιβλίο. Εγώ διάβασα του Stephen King, το περί συγγραφής. Καταπληκτικό βιβλίο, γιατί δεν σου λέει μόνο πώς να γράψεις, δεν σου δίνει μόνο για τη συγγραφή, σου δείχνει ότι μπορείς να τα καταφέρεις. Γιατί ο Stephen King, ας πούμε, ήταν άνθρωπος ο οποίος έγραφε, είχε οικογένεια, είχε μισθό της πείνας, ζούσε σε σχετικά τρέιλερ και έγραφε στο πλησταριό του τα βιβλία του. Και ποιος είναι σήμερα? Και σήμερα. Τι έχει καταφέρει? Με τι το κατέφερε? Με επιμονή. Με προσπάθεια, με θέληση, με δουλειά. Ήταν κάτι που του άρεσε να το κάνει, κάτι που το ψάχνε, κάτι που το λειτουργούσε και ήταν άνθρωπος. Με πολλά προβλήματα. Οπότε η συμβουλή μου είναι δοκίμασέ το, ερεύνησέ το, πολύ σημαντικό, θα σου δώσει φωτιά το να ερευνείς κάτι το οποίο σε ενδιαφέρει, καίγεσαι μετά. Θες να το εφαρμόσεις. Διαβάζεις, εφαρμόζεις. Είναι κάτι που μπορείς με το που το διαβάσεις να το εφαρμόσεις, να το δοκιμάσεις. Σκέψου την ιδέα που έχεις στο μυαλό σου, μπορείς να την κάνεις βιβλίο. Ίσως ξεκίνησε με κάποιο διήγημα, με κάποια νουβέλα, γιατί μπορεί να σε κουράσει το σκέλος, το πόσο μακροσκελές είναι ένα βιβλίο. Αλλά δούλεψέ το και μην περιμένεις την έμπνευση. Αυτό είναι το μεγαλύτερο λάθος. Μην περιμένεις την έμπνευση, κάτσε κάτω και πες τώρα θα κλείσω τηλεόραση, θα κλείσω κινητό, θα κλείσω υπολογιστή, ενώ διαδίκτυο που λέει ο λόγος, και θα κάτσω 1,5-2 ώρες, θα κάτσω να γράψω. Δεν θα το αναγνωρίζεις μετά, το πώς λειτουργήσες. Άμα κάτσεις όντως και βάλεις τον εαυτό σου σε αυτό, μετά θα πεις απίστευτο. Οπότε, επιμονή, χωρίς απόσπαση προσοχής, θέλει συγκέντρωση και πίστη, ελπίδα, δεν ξέρω. Ναι, μην προσπαθείς να γράψεις το τέλειο κατευθείαν. Είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό που είπα πριν, η συγγραφή γίνεται στην επιμέλεια. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι την ιδέα σου να την πετάξεις στο χαρτί όπως και αν κάτσει. Μην περιμένεις να είναι τέλειο. Μην σβήνεις, γράφεις. Γράφε. Μια πένα η οποία μένει ακίνητη λερώνει το χαρτί με μελάνι. Γράφε και αφού το τελειώσεις, μετά κάθεσαι κάτω, το ξαναδιαβάζεις ως αναγνώστης πλέον, έτσι. Και σβήνεις, κόβεις, διορθώνεις, αλλάζεις, προσθέτεις, επιμελείσαι, το κάνεις έτοιμο να διαβαστεί. Ένα βιβλίο που μόλις έγραψες
Δεν γίνεται να διαβάσει. Είναι σκουπίδι. Άμα το διαβάσει, το πετάς στα σκουπίδια. Πρέπει να κάτσεις κάτω να το επιμεληθείς. Και μετά γίνεται διαμάντι. Δημήτρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη συνέντευξη. Θεωρώ ότι αναλύσαμε πολύ διαφορετικά μεταξύ τους πράγματα, αλλά αυτό είναι και το ωραίο με τους ανθρώπους που ασχολούνται με διαφορετικούς τομείς, έχουν πολλά ενδιαφέροντα και αυτό θέλουμε να αναδείξουμε και μέσα από το Safe Space και προσωπικότητες που είναι έτσι λίγο που κινούνται εκτός τάσης, που κάνουν και παίρνουν πρωτοβουλίες και το βιβλίο σου και η δουλειά σου και δεν είσαι ένα πράγμα γιατί κανείς δεν είναι ένα πράγμα και αυτό είναι το πιο αισιόδοξο. Σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Βίκτορα, και ευχαριστώ για την πρόσκληση.